Ευνουχίζουν εκεί που τους παίρνει, ενώ στο άλλο, το άλλο που βροντάει τις πόρτες και φεύγει, εκεί μόκο. Εκεί δεν μιλάνε, σουρώνουν, ό,τι πεις παιδάκι μου, ό,τι πεις ξέρεις, εσύ ξέρεις. Περίπου 30, φτωχοντυμένος, όχι πολύ αρενοπός, μονίμως άνεργος και αξίριστος. Το πρότεινα παρέα και ήρθε. Ανηφορήσαμε προς την περιοχή που ήταν εκεί Μαχαλά. Εργαζόμενη μητέρα, 40 σε κρίση. Κασκόλ και σημαίακια στο ίδιο χρώμα και τα παιδιά εδώ. Στους ώμους με τα ποδαράκια εδώ πέρα. Ναυτικός κόμπος. Και σπάζουν τα ποδαράκια, δεν πειράζει. Εμείς οι γονείς. Εμείς οι ηθοποιοί, εμείς οι δημοσιογράφοι. Εμείς οι γιατροί, εμείς οι τοξότες, εμείς οι Παναθηναϊκοί, εμείς οι Έλληνες, εμείς οι φιλόξενοι. 10 τρόποι για να χύσεις. 10 τρόποι για να τον κάνεις να σ' αγαπήσει. 10 τρόποι για να μεγαλώσει το καβλί σου. 100.000 τρόποι για να μικρύνει το καβλί σου. 4 βήματα για την ευτυχία. 1 βήμα για τον γκρεμό.